Αν σου πω ότι κάθε μέρα πίνω 1 λίτρο μπύρα για πρωινό, θα σου φανεί περίεργο? Κι όμως, για χιλιάδες χρόνια, αυτό ήταν ο πιο υγιής τρόπος για να ξεκινάς τη μέρα σου. Το αλκοόλ δεν ήταν πάντα το casual ναρκωτικό αναψυχής όπως το ξέρουμε σήμερα. Οι πρόγονοί μας, παιδιά, τα τσούζουν άσχημα από το 5000 π.Χ. Το ξέρουμε γιατί έχουμε κάνει χημική ανάλυση σε 7.000 χρόνων πύληνα αγκία και έχουμε βρει μέσα ίχνη μπύρας. Η πρώτη αγοραπολισία αλκοόλ είναι αυτό εδώ το τιμολόγιο που κόπηκε στην αρχαία Σουμερία το 2050 π.Χ. και γράφει: ο Ούραμα αναγνωρίζει ότι έλαβε από τον ζυθοποιό του Αλούλου 4,5 λίτρα από την καλύτερη του μπύρα. Όταν έψαχνα για το Φραγκλίνο για το επεισόδιο με τον κεραυνό, βρήκα ένα εκπληκτικό απόσπασμα στην αυτοβιογραφία του που σου δίνει μια ιδέα για την καθημερινότητα της εποχής. Όπως όλοι οι εργάτες, έτσι και ο χειριστής μου στην πρέσα έπινε κάθε μέρα 1,5 λίτρο ποτήρι δυνατή μπύρα πριν το πρωινό του, άλλο ένα με το πρωινό, ένα ακόμα μεταξύ πρωινού και μεσημεριανού, άλλο ένα κατά τις 6 το απόγευμα και ένα τελευταίο στο τέλος της βάρδιάς του. Τώρα, μπορεί 3 λίτρα μπύρα την ημέρα να σας φαίνεται λίγο υπερβολικά, αλλά θυμηθείτε τι έχουμε πει σε παλιότερο επεισόδιο. Σε μια πόλη χωρίς αποχετεύσεις, που τα λίμματα ανακατεύονται με το πόσιμο νερό σε καθημερινή βάση και κάθε φορά που πίνεις από τη βρύση παίζεις ρώσικη ρουλέτα με τη ζωή σου, η μπύρα ξαφνικά δεν είναι τόσο κακή ιδέα. Γιατί? Διότι η διαδικασία της παραγωγής αλκοόλ σκοτώνει τα μικρόβια. Είτε μιλάμε για σταφύλι που γίνεται κρασί, είτε για κρυθάρι που γίνεται μπύρα, είτε για πατάτα που γίνεται βότκα. Όλα τα ποτά που είναι προϊόντα ζύμωσης είναι κατά ένα μεγάλο μέρος αποστηρωμένα και σίγουρα πολύ πιο ασφαλή για κατανάλωση από το ντόπιο νερό. Γι' αυτό η μπύρα διαδόθηκε στην αρχαία Βαβυλώνα, γι' αυτό οι Ρωμαίοι έβαζαν κρασί στο νερό τους και γι' αυτό οι φίλοι του Φραγκλίνου ήταν όλη μέρα κουνουπίδι. Όλοι οι μεγάλοι πολιτισμοί της ιστορίας είχαν το δικό τους παραδοσιακό αλκοολούχο ποτό, γιατί μόνο έτσι μπορείς να έχεις μεγάλους πληθυσμούς στιβαγμένους σε αστικά κέντρα χωρίς να πεθαίνουν όλοι από μολύνσεις. Με λίγα λόγια, χωρίς αλκοόλ δεν θα είχαμε πόλεις. Να τονίσουμε εδώ ότι τίποτα από όλα αυτά δεν γινόταν συνειδητά, έτσι. Μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα, ούτε ξέραμε ότι το νερό είναι μολυσμένο, ούτε ξέραμε τι εστί παθογόνος μικροοργανισμός. Για να μπείτε λίγο πιο αυθεντικά στο πόση άγνοια είχαμε τότε, αυτό είναι ένα αληθινό ιατρικό εγχειρίδιο που κυκλοφορούσε εκείνα τα χρόνια. Συγκεκριμένα εκδόθηκε το 1853 και έχει γραφτεί από καταρτισμένους γιατρούς και επιστήμονες της εποχής, έτσι. Ας δούμε λοιπόν τι έχουν να πούνε οι εγκυκλοπαίδειες του τότε για τις ασθένειες και πώς μεταδίδονται. Άλλοι αποδίδουν την αιτία σε αστρονομικά φαινόμενα όπως πλανήτες, εκλήψεις και ασυνήθιστες δραστηριότητες του ήλιου και της γης. Ηφαίστεια και σεισμοί έχουν επίσης προταθεί ως αιτίες, καθώς και οι κινήσεις του ηλεκτρικού υγρού, όπως ο κεραυνός και η αστραπή, λέγεται ότι προκαλούν επιδημικές συνθήκες. Και αυτά τα πιστεύανε οι μορφωμένοι της εποχής, έτσι. Οι υπόλοιποι ακόμα νομίζαν ότι οι αρρώστιες είναι κατάρες από μάγισσες ή τιμωρία από το Θεό. Μια τέτοια λοιπόν κατάρα χτύπησε και το Λονδίνο του 1830 με τη μορφή της χολέρας. Η χολέρα, παιδιά, είναι δύσκολο να περάσει σε ένα σύγχρονο άνθρωπο τη φρίκη και τον τρόμο του να ζεις με χολέρα. Δεν θα δείξω φωτογραφίες γιατί σας λυπάμαι, αρκεί να ξέρετε για την ιστορία μας ότι μεταξύ 1830 και 1860 η χολέρα σκότωσε 140.000 άτομα. Μόνο στην πόλη του Λονδίνου. Και εκεί έρχεται να μελετήσει την ασθένεια ο σημερινός μας αφανής ήρωας, γενικός παθολόγος και πατέρας της επιδημιολογίας, Jon Snow. Περίμενε! Εσύ που πας τώρα να γράψεις αστείο για το Game of Thrones στα σχόλια, το ξέρουμε ήδη, το έχουμε σκεφτεί ήδη όλοι. Πάρε μια ανάσα, χώνεψέ το ξέρω είναι φοβερό δύο άνθρωποι να μοιράζονται το ίδιο όνομα, wow, φοβερό, αλλά ήρθαμε να μάθουμε δύο πράγματα. Μπορούμε να το ξεπεράσουμε και να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Ο Snow λοιπόν έχει μια επαναστατική ιδέα. Πρώτον, ότι η χολέρα μεταδίδεται με το νερό και όχι με τον αέρα, όπως πιστεύουν οι περισσότεροι επιστήμονες της εποχής. Και δεύτερον, ότι τα αλκοολούχα ποτά είναι πιο καθαρά και πιο ασφαλή από το πόσιμο νερό της πόλης. Και το 1854 το αποδεικνύει. Και το αποδεικνύει χωρίς μικροσκόπιο, χωρίς πειράματα και χωρίς να συλλέξει ούτε ένα δείγμα από το νερό της πόλης. Πώς το καταφέρνει αυτό? Αρχικά πηγαίνει πόρτα-πόρτα σε όλη τη γειτονιά του Σόχο και καταγράφει τους θανάτους από χολέρα από κάθε σπίτι. Και μετά κάνει κάτι το οποίο επηρέασε την επιστήμη και την καθημερινότητά μας για πάντα. Παίρνει αυτά τα δεδομένα και τα βάζει πάνω σε ένα χάρτη. Κάθε μαύρο σημάδι που βλέπετε στο χάρτη αντιστοιχεί σε ένα θύμα από χολέρα. Τα κρούσματα φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι συγκεντρωμένα γύρω από μια αντλία νερού. Και επιπλέον, το μόνο μέρος που δεν έχει ούτε ένα κρούσμα είναι το ζυθοποιείο, όπου οι εργάτες πίνουν μόνο μπύρα. Οπότε πλέον δεν υπάρχει αμφιβολία, η χολέρα μεταδίδεται με το νερό. Η συνεισφορά του Snow στην ανθρωπότητα είναι διπλή. Καταρχήν, μας έδειξε ότι η πρόσβαση σε καθαρό πόσιμο νερό είναι ο νούμερο 1 κανόνας της δημόσιας υγιεινής. Ένα κανόνα τον οποίο ακολουθούμε ευλαβικά μέχρι και σήμερα. Από τη μονάδα επεξεργασίας νερού στο γαλάτσι μέχρι τα μπουκάλια που μοιράζει η ανθρωπιστική βοήθεια. Αλλά εγώ θέλω να ασχοληθώ με την άλλη ιδέα του Snow. Με αυτόν εδώ το χάρτη ξεκίνησε η επιστήμη της επιδημιολογίας.
Το να μελετάς δηλαδή μια αρρώστια χρησιμοποιώντας στατιστικές και χάρτες αντί για εργαστηριακά πειράματα. Τη δεκαετία του 50, ο Βρετανός γιατρός Ρίτσαρντ Ντόλ χρησιμοποιεί παρόμοιες τεχνικές και ανακαλύπτει ότι ο καρκίνος του πνεύμονα συνδέεται με το κάπνισμα και όχι με τα καυσαέρια αυτοκινήτων. Τη δεκαετία του 80, εγκληματολόγοι ανακαλύπτουν κρυμμένα μοτίβα στην κατανομή των δολοφονιών στις αμερικάνικες πόλεις, φέρνοντας έτσι επανάσταση στην πρόληψη και αντιμετώπιση του εγκλήματος. Ακόμα και σήμερα, από τα αποτελέσματα των εκλογών που βλέπεις στην τηλεόραση, μέχρι το Google Maps που αποτελεί όλο και πιο αναπόσπαστο εργαλείο της καθημερινότητάς σου, η απεικόνιση δεδομένων σε χάρτη είναι ένα εργαλείο τόσο ενστικτώδες και διαισθητικό και κλικάρει στο μυαλό σου τόσο εύκολα που σου είναι δύσκολο να σκεφτείς ότι ναι, έπρεπε να έρθει και αυτό κάποιος να το εφεύρει, σωστά. Καλές γιορτές.